Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά. Γιατί ήρθαμε σε έναν πάρα πολύ καλό αντίπαλο, έναν φρομαρισμένο αντίπαλο με μια πολύ καλή έδρα. Πολύ ωραίο γήπεδο με οπαδούς. Ξέραμε που ερχόμαστε εξ αρχής. Εννοείται μια ομάδα δεν πάει να κρατήσει το 0. Πάμε για να κερδίσουμε. Όπως είδατε, μπορεί να μην γίνανε πάρα πολλές φάσεις από εμάς, αλλά πιέσαμε μπροστά. Και δώσαμε το 100%. Το ένα βήμα, το πρώτο, πέρασε. Αλλά το πιο βασικό είναι το επόμενο. Φέραμε σχετικά ένα καλό αποτέλεσμα, μια ισοπαλία εκτός. Και την επόμενη φορά που θα ξαναβρεθούμε στο γήπεδό μας, θα δώσουμε το κάτι παραπάνω για να μπορέσουμε να περάσουμε. Και οι δύο το θέλαμε, το δείξαμε μέσα στο γήπεδο. Υπήρξαν πολλές μονομαχίες, πολύ τρέξιμο. Και νομίζω ότι και υπήρξε αυτό το αποτέλεσμα. Μπορούμε να δώσουμε σε κάποιον ή τον Άρη ή τον Ατρόμητο ένα μικρό προβάδισμα για το δεύτερο παιχνίδι, δεδομένου ότι το πρώτο τέλειωσε χωρίς νικητή αλλά και χωρίς τέρμα, γιατί και αυτό έχει σημασία. Κοιτάξτε να δείτε. Το παρελθόν σε εμάς έδειξε κάτι πολύ άσχημο στο εκτός έδρας παιχνίδι με τον Βόλο που είχαμε. Νομίζω ότι πήραμε το μάθημά μας. Υπάρχει σε λίγες μέρες ακόμα ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για εμάς που είναι μέσα στο πρωτάθλημα. Κοιτάμε πρώτα αυτό που έρχεται και στη συνέχεια εννοείται το μάτς με τον Άρη. Έχουμε ένα μικρό αβαντάζ γιατί μέσα στην έδρα του φέραμε το 0-0. Αλλά ο Άρης, όπως είπα πριν, είναι μια μεγάλη ομάδα και μπορεί να χτυπήσει οποιαδήποτε έδρα. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε τόσο πιο σοβαροί γίνεται και έτοιμοι για αυτό το παιχνίδι. Το θέλουμε και οι δύο. Και εννοείται πάμε για να κερδίσουμε. Σήμερα το αποτέλεσμα είναι δίκαιο έτσι όπως εξελίχθηκε. Ναι, όπως είπα πριν, είναι δίκαιο. Δώσαμε τις μονομαχίες μας. Εντάξει, σίγουρα ο Άρης έχασε ένα πέναλτι. Αλλά παλέψαμε και το σκορ ήρθε έτσι σχεδόν όπως το θέλαμε. Με το χαμένο πέναλτι και τις ευκαιρίες που γίνανε.